Σάντρα Θανασίου διδάσκει φυσική σε ένα φροντιστήριο και ζει στην Νίκαια μαζί με τον σύζυγό της τον Τίμο, λογιστή στο επάγγελμα, με τον οποίο παντρεύτηκαν πρόσφατα και σχεδιάζουν ένα μεγάλο ταξίδι του μέλιτος. Σημαντικό ρόλο στη ζωή της Σάντρας, που μένει κοντά στο πατρικό της, παίζει και η μικρότερη αδερφή της, η Κατερίνα, στην οποία έχει μεγάλη αδυναμία. Ώστε Ισλανδία, λοιπόν. Εκεί δεν είναι που έχουν αυτό που λένε λευκές νύχτες? Ναι, εκεί είναι. Πάμε για μήνα υπνίας. Τι? Έλα, πλάκα κάνω. Είπα κι εγώ. Τι τρέχει, κυρία μου? Κουβέντα δεν έχεις πει. Τίποτα. Μιλάω με μια φίλη. Φίλη σίγουρα. Πολλά χαμόγελα βλέπω. Με την αδερφή μου ήμασταν αχώριστες από μωρά. Είχαμε μικρή διαφορά ηλικίας και τα κάναμε όλα μαζί. Εκτός από τα αγόρια. Θέλω να πω πως πριν παντρευτώ, εγώ είχα τα φλερτ μου, ενώ η Κατερίνα ήταν από πάντα πιο σοβαρή. Σπουδές, διάβασμα. Γι' αυτό και χάρηκα με την ιδέα ότι υπήρχε κάποιος στη ζωή της. Έλα, πες τα όλα. Είναι σοβαρό? Πώς τον λένε? Μίλα καλέ. Τι να σας πω, είναι νωρίς ακόμα. Δεν είναι ότι δεν ήθελα να κάνω σοβαρή σχέση. Απλώς δεν είχε τύχει να γνωρίσω κάποιον που να με ενδιαφέρει. Ήμουν και πολύ εστιασμένη στις σπουδές μου. Τελείωνα ένα μεταπτυχιακό στην εγκληματολογία και παράλληλα δούλευα στο πανεπιστήμιο, στη σχολή κοινωνιολογίας, ως βοηθός καθηγητή. Έτσι γνώρισα το Θανάση. Η Σάντρα έχει μια πολύ ιδιαίτερη σχέση με τη μικρή της αδερφή, με την οποία ήταν πάντα υπερπροστατευτική. Γι' αυτό και σύντομα θα φροντίσει να μάθει περισσότερα για τη νέα της σχέση. 3 μήνες. Είστε μαζί 3 μήνες και ακόμη δεν τον έχω γνωρίσει. Σιγά ρε Σάντρα. Τι σιγά. Κανόνισε να βγούμε τετράδα. Και σύντομα. Αυτό δεν είναι εφικτό, προς το παρόν τουλάχιστον. Γιατί? Τι να σου λέω τώρα, δεν θα καταλάβεις. Γιατί να μην καταλάβω? Κοίτα, είναι λίγο πιο σύνθετα τα πράγματα. Θα μου πεις τώρα ή θα με σκάσεις? Θα σου πω, εντάξει, απλά ψυχραιμία. Κοίτα, δεν μπορείς να γνωρίσεις ακόμα το Θανάση, γιατί είναι στη φυλακή. Και ξαφνικά η βόμβα, η αδερφή μου με έναν φυλακισμένο. Τι στο καλό, έχει τρελαθεί. Και πώς το γνώρισε βασικά? Προσπάθησα μετά να της κάνω κουβέντα, αλλά δεν ήθελε να πει τίποτα παραπάνω. Στράβωσε, λέει, που αντέδρασα άσχημα. Δηλαδή, έλεος. Τι περίμενε να της πω? Μπράβο. Η νιόπαντρη Σάντρα είναι καθηγήτρια και ζει στην Νίκαια με τον σύζυγό της, ενώ έχει ένα ιδιαίτερο δέσιμο με τη μικρή της αδερφή, την Κατερίνα, που για πρώτη φορά βρίσκεται σε σοβαρή σχέση με έναν άντρα όμως που κρατείται στις φυλακές. Αυτή η αποκάλυψη έχει αναστατώσει φανερά τη Σάντρα, η οποία την επόμενη μέρα προσπαθεί να το συζητήσει μαζί της. Θέλεις να μου πεις πώς γνώρισες τον Θανάση? Θανάση, σωστά? Θανάσης, ναι. Μέσω της σχολής βασικά. Δίδασκα στο προηγούμενο εξάμηνο κοινωνιολογία και τον είχα μαθητή. Εκεί τον γνώρισα. Οκ. Και ηλικία, είναι μεγάλος? Όχι. Είναι στην ηλικία σου περίπου. Και πώς λειτουργεί όλο αυτό? Θέλω να πω, φαντάζομαι, δεν βρίσκεστε. Εντάξει, κοίτα, πηγαίνω και τον βλέπω στο επισκεπτήριο. Αλλά μιλάμε και μέσω mail και αλληλογραφίας. Έχει πρόσβαση σε υπολογιστή? Φυσικά, λόγω της σχολής. Αν και ο Θανάσης μου προτιμά τα γράμματα. Ξέρεις τώρα, είναι πολύ ρομαντικός, παλαιάς κοπής. Φωτογραφία του μήπως έχεις? Δεν ξέρω. Θα δω. Έχω μία, αλλά είναι παλιά φωτογραφία, εντάξει. Δεν πειράζει, για δείξω μου. Είναι πριν μπει φυλακή. Τώρα καμία σχέση. Και γιατί μπήκε φυλακή? Έκανε μια διάρρηξη. Ο Θανάσης δεν είχε εύκολη ζωή. Ο πατέρας του τους παράτησε αυτόν και τη μάνα του όταν ο Θανάσης ήταν 10 χρονών, αφήνοντάς τους και ένα σωρό χρέη. Αναγκάστηκε να δουλεύει από πολύ μικρός για να τα βγάλουν πέρα. Αλλά δεν ήταν αρκετό. Και έτσι κάπως έκανε το λάθος και έμπλεξε και με άλλα. Με το που μπήκε όμως στη φυλακή, κατάλαβε αμέσως το λάθος του
και αποφάσισε να επενδύσει τον χρόνο του εκεί μέσα για να σπουδάσει. Και πότε σκοπεύεις να το πεις στη μάμα και στον μπαμπά? Ποτέ δεν σκοπεύω να του το πω. Γιατί? Τι γιατί? Δεν υπάρχει λόγος να τους αναστατώσω. Άλλωστε, σε 5 μήνες ο Θανάσης βγαίνει από τη φυλακή. Δηλαδή θα τους τον γνωρίσεις μια μέρα χωρίς να ξέρουν τίποτα για το παρελθόν του. Ο μπαμπάς θα φρικάρει και το ξέρεις. Αυτός δεν είναι λόγος να τους λες ψέματα όμως και πάλι. Καλά, άσε να το χειριστώ όπως πιστεύω εγώ. Κάνεις λάθος και το ξέρεις. Δικό μου θέμα και μην τολμήσεις να πεις τίποτα, έτσι. Πέρασε η ώρα, θα αργήσω στο μάθημα. Προσπάθησα να κάνω μια ψύχρεμη κουβέντα μαζί της. Όχι γιατί άλλαξα γνώμη για την όλη φάση, αλλά για να μην την τρομάξω και φύγει πάλι τρέχοντας χωρίς να μου πει τίποτα για αυτόν τον τύπο. Τι να πω, εξακολουθώ να βρίσκω πολύ κακή ιδέα μια τέτοια σχέση. Μετά την κουβέντα της με την Κατερίνα, η Σάντρα προβληματίζεται ακόμα περισσότερο. Με αποτέλεσμα το ίδιο βράδυ, η 26χρονη καθηγήτρια να μπει στη διαδικασία να ψάξει περισσότερα στοιχεία για τον φυλακισμένο σύντροφο της αδερφής της. Να σου πω, δεν φαντάζομαι να ασχολείσαι ακόμα με το αγόρι της αδερφής σου, εσύ. Ξέρεις τι βρήκα στο διαδίκτυο? Τι βρήκες? Στο σπίτι που διέριξαν εκείνο το βράδυ με την παρέα του, υπήρχε και ένας άνθρωπος ο οποίος δέχτηκε επίθεση και κατέληξε στην εντατική. Εντάξει, εμένα δεν μου λέει απολύτως τίποτα αυτό. Η Κατερίνα στο έχει πει άλλωστε ότι έχει παρελθόν. Αυτό έχεις να πεις. Το ίδιο είναι να έχει παρελθόν και το ίδιο να επιτεθούν βία σε έναν άνθρωπο. Ρε Σάντρα, έχουν περάσει από τότε 5 ολόκληρα χρόνια. Ο άνθρωπος μπορεί όντως να έχει αλλάξει. Άσε που δεν μπορούμε να ξέρουμε αν όντως ήταν αυτός που το χτύπησε και τι έγινε ακριβώς εκείνο το βράδυ. Η αλήθεια είναι πως βρίσκω τη Σάντρα λίγο υπερβολική. Οκ, έχει μεγάλη αδυναμία στην αδερφή της και έχει φρικάρει. Κατανοητό αυτό. Όμως, κατά τη γνώμη μου, αυτό συμβαίνει περισσότερο γιατί η Κατερίνα ήταν πάντα πολύ μαζεμένη και δεν έχει δημιουργήσει ποτέ κανένα θέμα. Το οποίο παρεμπιπτόντως ήταν και ο προηγούμενος λόγος για τον οποίο ανησυχούσε για αυτή. Δεν βγάζει δηλαδή καμία απολύτως άκρη. Και στη τελική είναι μαζί του ευτυχισμένη. Έτσι λέει. Ωραία λοιπόν, αυτό έχει σημασία. Γι' αυτό σε βάζω την επιθυμία της και άστη να το ζήσει, παρακαλώ. Έλα σου πω εδώ πέρα τι βρήκα τώρα για την Ισλανδία. Δεν ξέρω. Ό,τι και αν λέει ο Τίμος, τα πράγματα είναι απλά. Αυτός ο άνθρωπος έχει παρελθόν και μάλιστα άσχημο. Και αυτό στα μάτια μου τουλάχιστον τον καθιστά ενδυνάμει επικίνδυνο και για την αδερφή μου. Και δεν μου αρέσει καθόλου που οι γονείς μας δεν ξέρουν τίποτα γι' αυτό. Η Σάντρα, προβληματισμένη από τη σχέση της αδερφής της, αποφασίζει να μιλήσει στους γονείς της για το σύντροφο της Κατερίνας. Με αποτέλεσμα την επόμενη μέρα η 24χρονη φοιτήτρια να έρθει αντιμέτωπη με την έκδηλη ανησυχία των γονιών της. Τι κάνεις, παιδί μου, έχεις τρελαθεί? Τα έχεις με κάποιον που είναι στη φυλακή και δεν μας λες τίποτα. Τι να σας πω, ρε πατέρα, αφού ήξερα πώς θα αντιδράσετε. Απλά ανησυχούμε πολύ, βρε κορίτσι μου. Αυτό σας εξηγώ, πως δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείτε. Ο Θανάσης είναι μια χαρά παιδί. Γι' αυτό είναι στη φυλακή. Έκανε ένα λάθος και το πληρώνει. Έχει αλλάξει όμως τώρα. Έτσι λένε όλοι, μέχρι να ξαναμπλέξουμε. Όταν μας είπε η Σάντρα τι συμβαίνει, νόμιζα ότι μας κάνει πλάκα. Η Κατερίνα ήταν πάντα αυτή που είχε τα μυαλά στο κεφάλι της. Η πιο ήσυχη και λογική από τις κόρες μας. Δεν καταλαβαίνω τι στο καλό την έχει πιάσει τώρα. Ερωτεύτηκα, αυτό έπαθα. Δεν καταλαβαίνω γιατί σας κάνει τόση εντύπωση. Αυτόν βρήκες. Από όλους τους ανθρώπους στον κόσμο, αυτόν. Ναι, γιατί την πειράζει. Δεν καταλαβαίνεις πως δεν έχεις μέλλον μαζί του. Και ποιος το λέει αυτό? Καταρχάς αυτός όταν βγει δεν θα μπορεί να βρει μια δουλειά της προκοπής. Ποιος θα τον πάρει όταν ξέρει ότι έχει κάνει φυλακή? Ναι, καλά. Δεν χρειάζεται να ξέρουν και το πλήρες βιογραφικό του. Αυτά δυστυχώς δεν μένουν κρυφά, αγάπη μου. Καλά, κάτσε να βγει πρώτα από τη φυλακή και μετά βλέπουμε. Δεν έχουμε να δούμε τίποτα. Κομμένες συμπλακίες. Ορίστε. Κόψε όσο είναι νωρίς, μ' ακούς? Η σχέση αυτή δεν έχει κανένα μέλλον. Και ποιος το λέει αυτό? Θα καταστρέψεις τη ζωή σου, δεν το καταλαβαίνεις. Παναγιώτη, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Μην το τραβάμε στα άκρα τώρα. Ναι, μην το τραβάμε στα άκρα. Να το μάθει και ο κόσμος και να γίνουμε εντελώς ρεζίλοι. Αν είναι δυνατόν αυτό σκέφτεσαι, το τι θα πει ο κόσμος. Μα για το καλό σου μόνο νοιαζόμαστε, παιδί μου. Λοιπόν, αυτή η συζήτηση τελείωσε εδώ. Είμαι 24 χρόνων και δεν σας πέφτει κανένας λόγος το τι θα κάνω με τη ζωή μου. Δεν θυμώνω τόσο με τους γονείς μου, το περίμενα ότι θα αντιδρούσαν έτσι. Γι' αυτό και δεν τους είχα πει τίποτα. Με την αδερφή μου όμως τα έχω πάρει πάρα πολύ. Γιατί της είχα πει να κρατήσει κλειστό το στοματάκι της. Όμως αυτή όχι, τα δικά της. Αν την είχα τώρα μπροστά μου, θα τσακωνόμασταν πολύ άσχημα. Λίγο αργότερα η Σάντρα, που ενημερώνεται από τη μητέρα της για τον καυγά με την Κατερίνα,
προσπαθεί να επικοινωνήσει με την αδερφή της, η οποία όμως δεν απαντά στις κλήσεις της. Να σου πω, δώσε λίγο χρόνο να ηρεμήσει, οκ. Α, και το αυρενό με τα πετραπέζια ξέχασέ το. Γιατί? Γιατί ο Μιχάλης ψήνεται στο πυρετό. Και δεν θα μπορέσει να έρθει, όπως καταλαβαίνεις. Οπότε να είμαστε μόνο εμείς τρεις, δεν έχει κάποιο νόημα. Όχι, αλλά... Αλλά τι, ίσως να λέγαμε στην Κατερίνα. ποια αυτή που δεν σου μιλάει. Γιατί χαμογελάς έτσι πονηρά, τι σκέφτηκες πάλι. Θα μου απαντήσεις. Να, σκέφτομαι ότι ο Πέτρος με την Κατερίνα θα ήταν φοβερή ομάδα. Τι εννοείς. Ξεφτέρι είσαι. Πας καλά. Θέλω να τους κάνεις προξενιό. Γιατί όχι. Ο Πέτρος δεν έλεγε ότι είναι πολύ συμπαθητική η αδερφή μου. Θα τα πάρει άσχημα μαζί σου, Κατερίνα, το ξέρεις. Όχι, δεν το βρίσκω καθόλου καλή ιδέα. Η Κατερίνα δεν είναι χαζή. Θα καταλάβει τι παίζει και θα εκνευριστεί ακόμη περισσότερο με τη Σάντρα. Τέλος πάντων, δυστυχώς η γυναίκα μου δεν είναι από αυτές που παίρνουν από συμβουλές. Αν της μπει κάτι στο μυαλό, θα το κάνει. Ο θυμός της Κατερίνας για τη Σάντρα όμως δεν θα κρατήσει για πολύ. Και οι δύο αδερφές, αφού μιλήσουν στο τηλέφωνο, συμφιλιώνονται. Και η 24χρονη φοιτήτρια δέχεται την πρόσκληση για μια βραδιά επιτραπέζιων παιχνιδιών το επόμενο κιόλας βράδυ. Του στήσαμε κανονικά. Ναι, καλά, απλά ήταν τυχερή. Σε κάποια δεν αρέσει καθόλου να χάνει. Λοιπόν, πάω να μας βάλω το κρασί που έφερα. Πού θα βρω το ανοιχτήρι? Πάω να βοηθήσω. Όπως βλέπεις, τα ξέρω καλά τα κατατόπια. Ναι, βέβαια. Και εδώ είναι τα ποτήρια. Δεν μου λες, Ναι. έχεις κανονίσει τίποτα για μετά? Όχι. Έλεγα να συνεχίζαμε σε καραμπαράκι. Μπα, όχι. Πηγαίνετε εσείς, μωρέ. Οι δυο μας εννοούσα. Α, κοίτα. Βασικά, έχω να ξυπνήσω νωρίς αύριο. Δεν πειράζει. Θα σε γυρίσω εδώ σπίτι νωρίς. Αν και δεν θα το ήθελα. Κοίτα, Πέτρο, παρεξήγησες. Είσαι πολύ καλό παιδί, όμως έχω σχέση. Αλήθεια. Sorry, δεν το ήξερα. Βασικά, εμένα άλλο μου έχουν πει. Τι εννοείς? Να, η αδερφή σου. Μου έχει πει ότι είσαι ελεύθερη. Εντάξει, η κοπέλα δεν υπάρχει. Πρώτα μου ζητάει συγγνώμη στο τηλέφωνο που πήγε και μίλησε στους γονείς μας και μου λέει πως όλα είναι εντάξει και πως δεν θα ξανανακατευτεί και μετά κάνει αυτό. Ότι τι, θα καψουρευτώ τον Πέτρο και θα χωρίσω με το Θανάση. Σάντρα, να σου πω λίγο. Τι έγινε? Τι είναι αυτά που κάνεις, ρε? Τι κάνω? Μην το παίζεις ανήξερη. Ο Πέτρος μόλις μου πρότεινε να βγούμε. Α, ωραία. Τι ωραία, ρε Σάντρα. Γιατί του είπες ότι είμαι ελεύθερη? Εγώ. Σάντρα, κόψε το δούλεμα. Τα έχω πάρει. Αρχικά ηρέμησε. Δεν φταίω εγώ να αρέσει τον Πέτρο και σε φλέρτερε. Και επίσης είναι φως φανάρι στους δύο, έχετε χημεία. Σάντρα, έχω σχέση. Το κατάλαβες. Καλά θα κάνεις να το αποδεχτείς σύντομα. Καληνύχτα. Πού πας? Σπίτι μου. Και αυτός ο Πέτρος, είπαμε, είναι ελεύθερη. Πρέπει αμέσως να της την πέσεις. Τον είχα για λίγο πιο διακριτικό. Τέλος πάντων, κρίμα που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Γιατί οι δυο τους θα μπορούσαν να γίνουν ένα πολύ ωραίο ζευγάρι. Να δω τώρα για πόσο θα μου το κρατήσει κι αυτό η αδερφή μου. Δύο μέρες μετά την αποτυχημένη βραδιά στο σπίτι της Σάντρας, το κλίμα ανάμεσα στις δύο αδερφές είναι ψυχρό, αφού η Κατερίνα εξακολουθεί να είναι θυμωμένη με τη μεγάλη αδερφή της, η οποία όμως θα κάνει τα πάντα για να σπάσει τον πάγο μεταξύ τους. Εντάξει, το βρήκες στο μπουφάν. Ναι, είχες δίκιο. Ήταν στην πάνω του λάπα. Ωραία. Κατερίνα, συγγνώμη για τις προάλλες. Είχες δίκιο. Αυτό που έκανα ήταν απαράδεκτο. Άλλωστε, αν είσαι ευτυχισμένη, εμένα δεν μου πέφτει λόγος. Δεν έχω κανένα δικαίωμα να μπλέκομαι στα προσωπικά σου. Αλήθεια, το εννοείς τώρα αυτό? Ή ετοιμάζεις πάλι κάτι? Φυσικά και το εννοώ. Αλήθεια, συγγνώμη. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν την πιστεύω τη Σάντρα και με στεναχωρεί αυτό.
Με στεναχωρεί γιατί έχω ανάγκη να μοιραστώ μαζί της αυτό που ζω. Δεν είναι μόνο αδερφή μου, αλλά και η καλύτερη μου φίλη. Και είναι κρίμα να μην μπορώ να της μιλήσω για τη χαρά μου. Φυσικά και μπορείς να με πιστεύεσαι. Στορκίζομαι, δεν θα πω τίποτα. Αν και, για να είμαι ειλικρινής, δεν μπορώ να καταλάβω τι του βρήκες. Μα γιατί το λες αυτό, δεν τον ξέρεις καθόλου. Ωραία, μίλησέ μου τότε, να καταλάβω. Τι σε τράβηξε σε αυτόν? Με τράβηξε το ότι είναι πολύ διαφορετικός από όλους όσους έχω γνωρίσει. Με ποιον τρόπο? Να, δεν τον νοιάζει μόνο η εξωτερική εμφάνιση, ούτε να περνάει το χρόνο του μαζί μου. Κάνουμε βαθιές και ουσιαστικές συζητήσεις. Καλά, ούτως ή άλλως είναι στη φυλακή. Μόνο συζητήσεις μπορείτε να κάνετε. Ποιος το λέει αυτό? Τις προάλλες στο επισκεπτήριο φιληθήκαμε. Τι, επιτρέπετε? Ενώ δεν υπάρχει κάποιος φύλακας που να επιβλέπει. Καλά, υπάρχει φύλακας, αλλά μέχρι να μας δει και να μπει μέσα. Εξάλλου τώρα σύντομα έχει και άδεια, οπότε... Τι, μπορεί να βγει? Τι εννοείς, αυτό ήταν που ήθελες να μάθεις περισσότερες πληροφορίες για αυτόν? Όχι, ακούω, απλώς δεν ήξερα ότι μπορεί να βγει κιόλας. Ταράχτηκα, ναι, γιατί στο μυαλό μου τη σχέση τους την είχα καθαρά πλατωνική. Όμως αν αυτή έχει προχωρήσει, τα πράγματα περιπλέκονται. Και τώρα που θα βρεθούνε κιόλας, τι θα κάνουμε, πώς θα την ξεκολλήσουμε? Η αποκάλυψη ότι η σχέση της Κατερίνας με τον φυλακισμένο σύντροφό της δεν είναι πλατωνική και δεν περιορίζεται μόνο στην επικοινωνία τους μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, φαίνεται να αναστατώνει ακόμα περισσότερο τη Σάντρα, η οποία το ίδιο απόγευμα θα συζητήσει τις ανησυχίες της με την καλή της φίλη και συνάδελφο, την Έλενα. Σάντρα, πρέπει να της μιλήσεις. Δεν είναι αστεία αυτά τα πράγματα. Δεν το έχω κάνει, νομίζεις? Δεν ακούει τίποτα. Πρέπει να τη πιάσει και να της δώσει να καταλάβει πως προκειμένου να πάρει αυτό που θέλει, θα πουλούσε έρετο σε οποιαδήποτε και αν του έγραφε. Ακόμα και σε μένα και σε σένα. Τι είπες τώρα? Τι είπα? Αυτό το τελευταίο. Ότι θα πουλούσε έρωτα σε όποια και αν του έγραφε. Έλενα, είσαι ιδιοφυΐα. Μου έδωσες τρομερή ιδέα. Τι ιδέα? Θα του στείλω mail κι εγώ. Θα πω ότι είμαι συμφιτήτριά του και ότι θέλω να γνωριστούμε. Είσαι σίγουρη ότι αυτό είναι καλή ιδέα? Γιατί όχι? Αν απαντήσει, η Κατρίνα θα καταλάβει ότι παίζει με πολλές και γεια σας. Τι να σου πω, εσύ ξέρεις. Αυτή είναι η λύση και απορώ πως δεν το είχα σκεφτεί μέχρι τώρα. Η Κατερίνα έχει κολλήσει με τον τύπο γιατί πιστεύει ότι δεν είναι επιφανειακός σαν άλλους που μιλούν ταυτόχρονα με posts στα social. Όταν όμως απαντήσει στο mail μου, που είμαι σίγουρη ότι θα το κάνει, θα καταλάβει πως δεν είναι αυτός που νομίζει. Η Σάντρα δεν χάνει χρόνο και μετά την κουβέντα με τη φίλη της, πηγαίνει στο πατρικό της όσο η Κατερίνα είναι στη σχολή, αποφασισμένη να βρει την ηλεκτρονική διεύθυνση του Θανάση. Όμως η έρευνά της θα τη φέρει αντιμέτωπη με κάτι που θα την αναστατώσει. Τι στο καλό? Γιατί κοιτάει σπίτια? Ήξερα ότι η Κατερίνα αφήνει πάντα να θέσει καρτέλι στον υπολογιστή, γι' αυτό ήμουν σίγουρη ότι θα βρω εύκολα το mail του Θανάση. Αυτό που δεν περίμενα ήταν να βρω ανοιχτό και ένα site ενοικίασης σπιτιών. Και δεν ξέρω γιατί, αλλά καθόλου δεν μου άρεσε. Θα μείνεις για φαγητό, να βγάλω και για σένα? Όχι, μαμά, σε ευχαριστώ. Με περιμένει ο Τίμος στο σπίτι. Να σε ρωτήσω. Ναι. Έχει αναφέρει η Κατερίνα ότι θέλει να μετακομίσει. Το είπε και σε σένα? Το σκέφτεται όντως δηλαδή? Έγινε κάτι? Ναι, τσακώθηκαν με τον πατέρα σου πάλι το πρωί. Και του είπα να μην πει κάτι, αλλά εκεί αυτός άρχισε πάλι να της φωνάζει και να της λέει να κόψει τις βλακίες. Δηλαδή να επικοινωνεί με αυτό το παιδί. Αυτή του είπε πως δεν έχει κανένα δικαίωμα να της λέει τι να κάνει και έγινε ο κακός χαμός. Ο πατέρας της αγρίεψε, της είπε πως θα κάνει αυτό που της λέει εκείνος και αυτή ούρλιαζε πως θα σηκωθεί να φύγει. Δεν περίμενα ότι το εννοούσε όμως. Λες να το κάνει όντως? Τι να σου πω, βρε μαμά, δεν ξέρω κι εγώ τι έχει στο μυαλό της. Καλά, εσένα δεν σου είπε? Βασικά, όχι ακριβώς. Αλλά Έχει σημασία τώρα. αυτό να μου πεις. Στο τέλος θα τρελαθούμε όλοι εδώ μέσα έτσι όπως μπλέξαμε. Και καλά, εντάξει, να νοικιάσει το σπίτι. Με τα έξοδα πώς θα τα βγάλει πέρα, μου λες? Καλά, ηρεμία. Ας ελπίσουμε ότι το είπε πάνω στα νεύρα της τουλάχιστον. Μακάρι. Προσπαθούσα να μείνω ψύχρεμη για να μην φρικάρει τελείως η μαμά. Αλλά τα σπίτια που κοιτούσε η Κατερίνα δεν ήταν γκρασονιέρες ή μικρά γενικά. Και πολύ φοβάμαι ότι το πλάνο της δεν είναι να μείνει μόνη της, αλλά να συγκατοικήσει με το Θανάση.
πρόσφατη ανακάλυψη της Σάντρας και η υποψία πως η Κατερίνα σκοπεύει να συγκατοικήσει με τον Θανάση αναστατώνουν ακόμη περισσότερο την 26χρονη καθηγήτρια, η οποία το επόμενο πρωί αποφασίζει να βάλει σε εφαρμογή το σχέδιό της και να στείλει ίδια μήνυμα στο αγόρι της αδερφής της. Κοριτσάκι μου, τι κάνεις? Σου έχω φοβερά νέα. Να σου πω. Πες μου, ναι. Ο Πέτρος, τώρα μιλούσα μαζί του, μου είπε για ένα φίλο του που πέρσι πήγε στην Ισλανδία και είχαν εκεί πέρα ένα τρομερό ξεναγό. Μου έδωσε τα στοιχεία του να του στείλω μήνυμα. Τέλεια, τέλεια. Εσύ τι γράφεις εκεί πέρα? Τίποτα, κάτι μου έστειλαν από το φροντιστήριο. Φροντιστήριο? Και γιατί μου το κρύβεις? Δεν μπορώ να δω. Τόσο κρυφό είναι? Έλα, όχι, εντάξει. Για να δω. Τι είναι αυτό? Είναι ένα mail Ναι. για το φυλακισμένο που το έχει με την Κατερίνα. Είσαι τρελή, κορίτσι μου. Τι πέφτει στο αγόρι της? Φυσικά και δεν τα εννοώ αυτά που γράφω. Θέλω απλά να βοηθήσω την αδερφή μου. Με ποιο τρόπο? Όταν απαντήσει, Ναι. που είμαι σίγουρη ότι θα το κάνει, τότε η Κατερίνα θα καταλάβει ότι δεν υπάρχει λόγος να χάνει το χρόνο της μαζί του. Τι να πω, δεν πας καλά. Μόνο αυτό έχω να πω. Τι να σκεφτώ? Ότι η γυναίκα μου το έχει χάσει τελείως. Αυτό σκέφτομαι. Και έτσι όπως το πάει, θα χάσει και την αδερφή της. Γιατί δεν νομίζω να ενθουσιαστεί πάρα πολύ η Κατερίνα όταν μάθει την αλήθεια? Και τι να κάνω? Ο τύπος λογικά είναι επικίνδυνος. Και βέβαια αυτό δεν σταματάει από το να του δώσει τα στοιχεία σου, Στο τέλος υπογράφω συμφοιτήτριά του. Δεν έβαλα το πραγματικό μου όνομα. Είναι αδερφή μου, Τίμο. Δεν μπορώ να τον αφήσω να την πληγώσει. Καλό αστείο. Ενώ εσύ δεν την πληγώσεις με αυτά που κάνεις. Αυτή είναι, μη μιλάς. Εντάξει. Έλα, Κατερίνα. Ναι, ξεκινάω τώρα. Έλα, τα λέμε σε λίγο. Φιλιά. Ξέρω ότι δεν είναι σωστό αυτό που κάνω, αλλά είναι για το καλό της αδερφής μου. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, έτσι δεν λένε? Αυτό που έχει σημασία είναι να είναι ασφαλής. Προς το παρόν, κανονίσαμε να βρεθούμε γιατί θέλω να της μιλήσω για το θέμα της μετακόμισης. Η Σάντρα αγνοεί τις προειδοποιήσεις του Τίμου και αφού στείλει την ηλεκτρονική επιστολή στο νεαρό κρατούμενο, συναντάει την Κατερίνα, την οποία ρωτάει ευθέως αν σκοπεύει πράγματι να μετακομίσει. Και σένα ποιος σου το είπε αυτό? Η μαμά κάτι πέταξε και αναρωτιόμουν αν είναι αλήθεια. Είναι? Ήρθε η ώρα νομίζω. Ξέρεις ότι μέναμε στο θα είναι δύσκολο όμως, έτσι? Καλά, κοίτα, έχω κάποια χρήματα στην άκρη, αλλά δεν φεύγω και αύριο. Μέσα σε 5 μήνες προλαβαίνω να μαζέψω κι άλλα. Σε 5 μήνες δεν αποφυλακίζεται και ο Θανάσης. Ναι. Δηλαδή μαζί του σκοπεύεις να μείνεις? Ναι, γιατί τι πειράζει? Κατερίνα, δεν μπορεί να το σκέφτεσαι σοβαρά αυτό. Γιατί? Γιατί δεν το ξέρεις καν. Μιλάτε μόνο 3 μήνες. Εσύ το λες αυτό, που στο τρίμηνο είχες ήδη συγκατοικήσει με τον Τίμο? Εντάξει, δεν κρατήθηκα. Η Σάντρα γνώρισε τον Τίμο και μέσα σε 3 μήνες ζούσαν μαζί. Και σε 2 χρόνια είχαν παντρευτεί. Έλεος δηλαδή. Αυτή είναι εντάξει να κάνει ό,τι της κατέβει, αλλά εγώ είμαι η παράλογη. Γιατί για εμένα να ισχύουν άλλοι κανόνες? Τι συγκρίνεις τώρα? Άλλη περίπτωση δική με τον Τίμο. Γιατί, επειδή δεν ήταν στη φυλακή όταν τον γνώρισες? Ναι, και γιατί μέσα σε αυτούς τους 3 μήνες εμείς βρισκόμασταν κάθε μέρα. Είχα προλάβει να καταλάβω τι άνθρωπος είναι. Γιατί εγώ νομίζω δεν έχω καταλάβει. Όχι, νομίζω πως δεν έχεις. Ξέρεις κάτι, Σάντρα, έχω βαρεθεί να μιλάμε συνέχεια για το ίδιο θέμα. Πρέπει να σταματήσει αυτή η συζήτηση. Σοβαρά τώρα, θα φύγεις? Ναι, θα φύγω. Έχω βαρεθεί να μου κάνεις τα σκάλα. Δηλαδή τι, μου λέει πως αν δεν δεχτώ τη σχέση της θα κόψει επαφή μαζί μου? Γιατί αυτό μου είπε. Και όλα αυτά για κάποιον που δεν γνωρίζει καλά-καλά. Εντάξει, το έχει χάσει εντελώς. Μετά τη συνάντησή τους, οι δύο αδερφές δεν έχουν καμία επικοινωνία. Γεγονός που εξακολουθεί να προβληματίζει τη Σάντρα 2 μέρες μετά, αφού δεν έχει λάβει καμία απάντηση ούτε από το νεαρό κρατούμενο και φίλο της αδερφής της στην επιστολή που του έστειλε. Έλα ρε κορίτσι. Ναι, εδώ διορθώνω κάτι γραπτά. Γι' αυτό με ακούσω έτσι. Ενημέρωση γονέων. Πότε? Οκ. Θα πω τώρα να απαντήσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με ενημέρωσες. Τα λέμε. Έλα, γεια. Όσο έβλεπα ότι ο Θανάσης δεν απαντά στο mail μου, είχα αρχίσει να φοβάμαι ότι μπορεί να ήμουν όντως υπερβολική. Ότι μπορεί τελικά να ήταν ερωτευμένος με την αδερφή μου και εγώ να τους έβαζα τρικλοποδιές. Μέχρι που έλαβα τελικά την απάντησή του. Δεν το πιστεύω.
Όταν τα λέω εγώ, είμαι προκατηλημένη. Να όμως που είχα δίκιο. Γιατί αν ήταν όντως ερωτευμένος με την αδερφή μου, δεν θα έστελνε mail. Ούτε θα ανυπομονούσε να γνωρίσει μια άγνωστη. Να δω τώρα τι θα πει η Κατερίνα. Μετά την απάντηση του Θανάση στην ηλεκτρονική επιστολή της, η Σάντρα είναι πια σίγουρη ότι ο νεαρός κρατούμενος δεν είναι πραγματικά ερωτευμένος με την αδερφή της. Και για τον λόγο αυτό, δεν θα διστάσει λίγο αργότερα να πάει από τη σχολή της Κατερίνας προκειμένου να της μιλήσει. Καλά, τι στο καλό έγινε που δεν μπορούσε να μου το πεις από το τηλέφωνο. Πρέπει να σου πω κάτι σοβαρό. Τι, έγινε κάτι με τη μαμά και τον μπαμπά? Όχι, όχι, όλοι καλά. Ωραία. Τότε τι έγινε? Πρέπει να σου πω κάτι για το Θανάση. Άντε πάλι! Κατερίνα, Τι! ο Θανάσης δεν είναι ερωτευμένος μαζί σου. Και ποιος το λέει αυτό? Δες αυτό, σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό? Μήνυμα από το Θανάση. Σε σένα? Από πού και ως πού? Βασικά, εγώ του έστειλα. Κατάλαβες τώρα. Τα ίδια λέει σε όλες. Καθόταν εκεί απέναντί μου. Τόσο σίγουρη και περήφανη που πέσε μέσα. Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν η ίδια μου η αδερφή να μπει και στη διαδικασία να τεστάρει τον άνθρωπο που αγαπάω? Με ποιο δικαίωμα? Θύμωσα τόσο πολύ μαζί της. Αυτό έχεις να πεις, αλήθεια. Πού βρήκες εσύ το email του? Έχει σημασία τώρα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι πρέπει να σταματήσεις να ανακατεύεσαι στη ζωή μου. Κατερίνα, συνέλθε. Εσύ συνήλθες, άντρα. Αυτό που έκανες ήταν απαράδεκτο. Μείνε μακριά μου και από εμένα και από το Θανάση. Ως εδώ. Ρε Κατερίνα. Μείνε μακριά μου. Πραγματικά, ήταν το τελευταίο πράγμα που περίμενα να συμβεί. Εντάξει, ήξερα ότι μπορεί να θυμώσει στην αρχή, αλλά φανταζόμουν ότι μετά την πρώτη αντίδραση θα καταλάβαινε ποιον είχε απέναντί της και θα έπρεπε αναλόγως. Και όχι ότι θα τα έβαζε μαζί μου. Μετά τον καυγά τους, η Κατερίνα αποκλείει κάθε επικοινωνία με την αδερφή της παρά τις επανειλημμένες προσπάθειες της άντρας, η οποία στενοχωρημένη από την κατάσταση δεν δείχνει καμία διάθεση να ασχοληθεί με το ταξίδι που σχεδιάζει για τους δυο τους ο Τίμος. Εντάξει, μιλάμε, αυτός ο φίλος του Πέτρου είναι φοβερό άτομο. Μου έχει στείλει τόσο πολύ υλικό για το τι θα κάνουμε, τι θα δούμε ακριβώς. Τα πάντα σου λέω. Ναι. Φαντάζομαι τα έχεις δει, έτσι. Στα έχω προθέσει με email. Βασικά δεν έχω προλάβει. Πλάκα μου κάνεις. Δεν πρόλαβες να δεις ένα email. Σιγά βρε Τίμο, θα το δω. Απλώς είμαι σκασμένη. Έχω πάρει πόσα τηλέφωνα την αδερφή μου και εκείνη τίποτα. Καλά να πάθεις, εγώ στα έλεγα. Να μην έκανες βλακίες, να σ' απαντούσε. Και να πω ότι δεν της τα είχα πει, αλλά και αυτή ξεροκέφαλη. Φυσικά και θύμωσε η Κατερίνα. Ποιος δεν θύμωνε στη θέση της? Εδώ εγώ τα έχω πάρει. Η Σάντρα έχει φάει τέτοια κόλμα με την όλη ιστορία που δεν βλέπει τίποτα άλλο μπροστά της. Μισό, η μητέρα μου. Έλα, μαμά. Τι έγινε? Μίλα πιο αργά, δεν καταλαβαίνω. Από πότε? Καλά, ηρέμησε. Καλά θα είναι. Ωραία, κλείσε και θα έρθω από εκεί. Τα λέμε σε λίγο. Έλα, γεια. Έλα, πες μου, τι έγινε? Η Κατερίνα. Να. Έχει εξαφανιστεί από χθες το βράδυ και δεν απαντάει ούτε στο τηλέφωνο. Η μαμά είπε ότι η Κατερίνα δεν γύρισε σπίτι χθες μετά το πανεπιστήμιο και ότι όσες φορές και αν προσπάθησε να την πάρει, αυτή δεν απαντούσε. Τι να πω, η Κατερίνα δεν το έχει ξανακάνει ποτέ αυτό. Ό,τι πλάνα κι αν είχε, πάντα ενημέρωνε τους δικούς μου. Φανερά αναστατωμένη μετά το τηλεφώνημα της μητέρας της, η Σάντρα πηγαίνει κατευθείαν στο πατρικό της, προκειμένου να στηρίξει τους ανήσυχους γονείς της. Ενώ παράλληλα επικοινωνεί με κάποιες φίλες της Κατερίνας, οι οποίες όμως δεν γνωρίζουν πού μπορεί να βρίσκεται η 24χρονη φοιτήτρια. Έγινα, Λίκη μου. Ναι. Αν μιλήσεις μαζί της να με πάρεις, έτσι. Σε ευχαριστώ. Φιλιά. Η Ελίκη μίλησε μαζί της χθες το βράδυ στο πανεπιστήμιο. Της είπε ότι ζήτησε διήμερη άδεια για προσωπικούς λόγους. Διήμερη άδεια, γιατί? Παναγιώτη, σε παρακαλώ. Δεν έπρεπε να της μιλήσεις έτσι χτες. Στα έλεγα εγώ. Τι λες, βρε Νίκη, είσαι με τα καλά σου? Εγώ φταίω τώρα. Όχι, εγώ φταίω. Και κόψε με το Θανάση να μιλάς και δεν έχεις μέλλον αυτό το παιδί. Να τα τώρα. Σταματήστε να μαλώνετε τώρα. Δεν έχει κανένα νόημα αυτό που κάνετε. Πάω να τσεκάρω λίγο το δωμάτιό της. Μην τσακωθείτε μέχρι να επιστρέψω. Εντάξει.
Προσπαθούσα να το παίξω cool για τους γονείς μας, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα είχα παίξει κι εγώ. Με όποια φίλη της Κατερίνας μίλησα, καμία δεν είχε ιδέα για το πού μπορεί να ήταν. Αλλά η ανησυχία μου μεγάλωσε ακόμη περισσότερο όταν είδα τα mail της και συνειδητοποίησα με ποιον ήταν. Όχι ρε Κατερίνα, όχι! Η Κατερίνα είναι με τον Θανάση. Διάβασα τώρα τα mail της. Αυτός έχει διήμερη άδεια από χθες και έχουν κανονίσει να μείνουν μαζί. Το θέμα είναι τώρα, δεν μας απαντάει γιατί θέλει να αποφύγει να πει που είναι ή συμβαίνει κάτι άλλο. Ελπίζω το πρώτο βασικά. Η Σάντρα αποκαλύπτει στους γονείς της ότι η Κατερίνα πιθανότατα είναι με τον Θανάση, γεγονός που τους αναστατώνει εξίσου. Και αφού το κινητό της 24χρονης φοιτήτριας παραμένει απενεργοποιημένο, αποφασίζουν όλοι μαζί να απευθυνθούν για βοήθεια στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής. Το ότι ο κρατούμενος είναι σε άδεια δεν σημαίνει ούτε ότι ήταν με την κόρη σας, ούτε ότι την έχει βλάψει. Αφού σας έδειξα το email, κανονίζαν να συναντηθούν. Αυτό δεν αποδεικνύει ότι όντως συναντήθηκαν. Αλλά πού μπορεί να είναι? Και το τηλέφωνο της γιατί είναι κλειστό? Πολλά μπορεί να έχουν συμβεί. Ίσως εκείνη να μην θέλει να τη βρείτε. Όπως μου είπατε, υπήρχαν διάφορες εντάσεις στο σπίτι τελευταία. Όχι, όχι. Η κόρη μου δεν θα φεύγει ποτέ έτσι από το σπίτι. Αποκλείεται. Μίλα Παναγιώτη κι εσύ. Κοιτάξτε, καταλαβαίνω την ανησυχία σας. Τα στοιχεία όμως δεν επαρκούν για να προχωρήσουμε σε δήλωση εξαφάνισης. Η Κατερίνα Θανασίου είναι ενήλικη και όπως όλα δείχνουν, έχει φύγει από το σπίτι της οικειοθελώς. Φυσικά και δεν αποκλείουμε τίποτα και θα ελέγξουμε τη διεύθυνση που έχει δηλώσει ο κρατούμενος πως θα βρίσκεται κατά την άδειά του. Όσο όμως δεν έχουμε ενδείξεις εγκληματικής ενέργειας, δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά. Σε πρώτη φάση θα προσπαθήσουμε και εμείς να επικοινωνήσουμε μαζί της και μετά βλέπουμε. Μάλιστα. Για οτιδήποτε νεότερο θα σας ειδοποιήσουμε. Ευχαριστούμε. Όσο περνάει η ώρα και το κινητό της αδερφής μου εξακολουθεί να είναι κλειστό, ανησυχώ όλο και περισσότερο. Στην αρχή σκέφτηκα πως θέλει να μας αποφύγει, αλλά αυτό μπορεί να το κάνει και χαμηλώνοντας το κινητό ή απλώς με το να μην απαντά. Και αν αυτός είναι επικίνδυνος τελικά... Η οικογένεια Θανασίου περνάει ένα δύσκολο βράδυ, με τη Σάντρα να μένει στο πατρικό της προκειμένου να συμπαρασταθεί στους γονείς της, αφού η Κατερίνα ακόμη και το επόμενο πρωί εξακολουθεί να μην έχει δώσει κανένα σημάδι ζωής. Δεν έχει νόημα να την παίρνεις συνέχεια τηλέφωνο. Δεν το καταλαβαίνεις. Ας την κορίτσι μου. Αν την κάνει και αυτό θα τρελαθεί. Δεν το βλέπεις. Ακόμη κλειστό. Πού στο καλό είναι. Κοντεύω να τρελαθώ, Παναγιώτη. Παρακαλώ. Ναι, ο ίδιος. Η αστυνομία. Ναι, πείτε μου. Τον βρήκατε. Και η κόρη μου. Πώς είναι δυνατόν. Πώς γίνεται να μην ξέρει. Ναι. Εντάξει. Θα περιμένω. Ευχαριστώ. Γεια σας. Τι σου είπαν? Παιδί. Ότι ο Θανάσης γύρισε κανονικά στη φυλακή. Και η Κατερίνα? Δεν πέρασαν μαζί το διήμερο, λέει, γιατί χώρισαν. Ο αστυνομικός μου είπε ότι μίλησε με τον Θανάση στις φυλακές και αφού τον πίεσαν λίγο, τους αποκάλυψε ότι όντως συνάντησε την Κατερίνα προχθές το βράδυ σε ένα ξενοδοχείο στο κέντρο. Αλλά δεν πέρασε το βράδυ μαζί της, λέει, γιατί χώρισαν και ότι πήγε να μείνει στο σπίτι της μητέρας του. Χώρισαν. Είσαι σίγουρος ότι κατάλαβες σωστά? Έτσι είπε αυτό το κάθαρμα στους αστυνομικούς. Και η Κατερίνα δεν έχουν ιδέα που μπορεί να πήγε? Αν της έχει κάνει τίποτα, μαύρο φίδι που τον έφαγε. Εντάξει, ας μην σκεφτόμαστε έτσι τώρα. Ναι, ας μην σκεφτόμαστε έτσι. Σου είπαν κάτι άλλο από την αστυνομία? Ότι θα πάνε τώρα να τσεκάρουν το ξενοδοχείο που είπε αυτός ότι πήγαν και θα μας ξαναπάρουν. Ψέματα δεν θα πω. Και εμένα το μυαλό μου είχε αρχίσει να σκέφτεται τα χειρότερα. Παρ' όλα αυτά, έκανα ό,τι μπορούσα για να κρατήσω ισορροπίες. Ευτυχώς, λίγη ώρα αργότερα, αυτός ο αστυνομικός, να τον έχει καλά ο Θεός, μας ξαναπήρε και μας είπε ότι βρήκαν την αδερφή μου στο ξενοδοχείο. Είχε μείνει εκεί. Αφού οι αστυνομικοί καταφέρουν να εντοπίσουν την Κατερίνα στο ξενοδοχείο που είχε βρει καταφύγιο και την ενημερώσουν για την έρευνά τους, τη μεταφέρουν στο αστυνομικό τμήμα, όπου λίγη ώρα αργότερα έρχονται να την παραλάβουν οι γονείς και οι αδερφοί της. Τι έγινε, παιδί μου, μας κατατρώμαξες. Πώς είσαι, κοριτσάκι μου? Καλά είμαι και ούτε χρειαζόταν να κάνετε όλο αυτό το χαμό. Και γιατί δεν απαντούσε στο κινητό εφόσον ήσουν καλά? Γιατί ήθελα να μείνω λίγο μόνη μου. Πού είναι το κακό σε αυτό? Σίγουρα ήταν μόνη της εκεί.
Η υπάλληλος στη ρεσεψιόν μας επιβεβαίωσε ότι η κυρία Αθανασίου πήγε στο ξενοδοχείο με τον κρατούμενο πριν 2 βράδια. Αλλά ότι αυτός έφυγε πράγματι λίγες ώρες μετά την άφηξή τους. Ενώ η κυρία Αθανασίου αποφάσισε να παρατείνει τη διαμονή της, η οποία αρχικά ήταν μόνο για ένα βράδυ. Άρα ο Θανάσης έλεγε την αλήθεια. Όχι ακριβώς. Μας κατέθεσε ότι έμενε στο σπίτι της μητέρας του. Αυτό όμως αποδείχτηκε ψέμα. Ακόμα ερευνούμε το πού ακριβώς βρισκόταν. Αγάπη μου, γιατί δεν βγάζεις τα γυαλιά σου? Άσε με ρε μαμά. Μελανιά είναι αυτό στο μάτι σου. Κατερίνα, βγάλε σε παρακαλώ τα γυαλιά σου. Άπλωσε χέρι πάνω σου. Σε άγγιξε αυτός ο αλήτης. Μπορούμε να φύγουμε τώρα. Ο Θανάσης τη χτύπησε. Δεν γνωρίζουμε. Η κυρία Αθανασίου αρνείται να καταθέσει το οτιδήποτε. Κατερίνα, παιδί μου, σε παρακαλώ. Μίλησέ μας. Αυτό σε χτύπησε. Όχι, μόνη μου το έπαθα. Μπορούμε να πάμε σπίτι τώρα. Ας της δώσουμε λίγο χρόνο και θα μας μιλήσει όταν είναι έτοιμη. Εδώ είμαστε. Τον γελίο που τόλμησε να σηκώσει χέρι στην κόρη μου. Γι' αυτό η Κατερίνα εξαφανίστηκε, για να μην δούμε τι της έκανε. Τι να πω. Και δεν καταλαβαίνω και γιατί δεν τον καταγγέλει. Είναι τυχερός που είναι στη φυλακή. Αυτό έχω να πω μόνο. Γιατί αν τον έπιανα τώρα στα χέρια μου... Η οικογένεια επιστρέφει στο πατρικό σπίτι. Όμως παρά τις προσπάθειες όλων, η Κατερίνα αρνείται να μιλήσει για το τι συνέβη και μένει κλεισμένη στο δωμάτιό της. Γεγονός που προβληματίζει τόσο τους γονείς της, όσο και τη Σάντρα, η οποία το επόμενο πρωί το συζητάει με τον Τίμο. Είναι λογικό τώρα αυτό, Ποιο? να μην μιλάει σε κανέναν. Τι να σου πω, ρε Σάντρα, μπορεί απλά να θέλει λίγο να ηρεμήσει. Από τι όμως, τι έγινε. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί χωρίσανε, ξέρουμε. Όχι βέβαια, αλλά για να τη χτύπησε λογικά κάτι σοβαρό θα έγινε. Είμαστε σίγουροι ότι χτύπησε αυτός. Ποιος άλλος, βρε Τίμο. Κάτι έγινε μεταξύ τους. Κάτι που κλώνησε την Κατερίνα πολύ. Και κάτι μου λέει ότι έχει να κάνει με αυτό που της είπα για το mail που μου έστειλε ο Θανάσης. Δεν μπορώ να φανταστώ άλλο λόγο για τον οποίο τσακώθηκαν. Εκτός αν ανακάλυψε και κάτι άλλο η αδερφή μου. Έλα, μαμά. Τι έγινε. Τι σου είπαν. Και η Κατερίνα το ξέρει αυτό. Καλά, κλείσε να την πάρω κι εγώ. Κλείσε και τα λέμε μετά. Έλα, γεια. Τι έγινε, κοριτσάκι μου. Ο Θανάσης. Τι. Μιλούσε ταυτόχρονα και με άλλες κοπέλες. Στο σπίτι μιας άλλης πέρασε τελικά την άδειά του. Και πώς το ξέρουμε αυτό εμείς. Το είπε αυτός ο εξωματικός στη μητέρα μου. Και η μάνα σου το είπε στην Κατερίνα. Όχι, αλλά την άκουσα καθώς μιλούσε στο τηλέφωνο και έφυγε την τρελή. Ηρέμησε. Θα είναι μια χαρά. Τι μια χαρά, βρε Τίμο. Ελπίζω μόνο να μην κάνει καμιά τρέλα. Έλα, Κατερίνα. Πού είσαι? Α, εντάξει. Οκ. Έλα, τα λέμε, γεια. Είναι στο πανεπιστήμιο, μου το έκλεισε. Ωραία, άρα είναι μια χαρά. Δεν μπορούσε να μιλήσει τώρα. Παρά ήταν ψύχρεμη για να είναι καλά. Δεν το πιστεύω. Φεύγω. Πού πας? Πάω στο πανεπιστήμιο να της μιλήσω. Δεν ξέρω, αλλά μου φαίνεται ύποπτο το πόσο ψύχρεμη ήταν στο τηλέφωνο. Αυτή ήταν τόσο ερωτευμένη μαζί του, θα έπρεπε να είναι χάλια. Εκτός αν ετοιμάζει πάλι κάτι. Κάτι όχι καλό. Δεν γίνεται να το ρισκάρω. Πρέπει να μιλήσουμε, να καταλάβω πώς νιώθει και τι παίχτηκε ακριβώς μεταξύ τους. Φανερά προβληματισμένη από την ψυχρή στάση της αδερφής της, σε συνδυασμό με την άρνησή της να μιλήσει για το τι ακριβώς συνέβη όταν συνάντησε τον νεαρό κρατούμενο, η Σάντρα πηγαίνει στη σχολή της Κατερίνας, προκειμένου να την πιέσει να της μιλήσει ειλικρινά. Κατερίνα, Τι θέλεις εσύ εδώ? πρέπει να μιλήσουμε. Για ποιο πράγμα? Με δουλεύεις τώρα. Είμαι μια χαρά. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Και τώρα με συγχωρείς, αλλά πρέπει να πάω στη βιβλιοθήκη. Αλήθεια, δεν σε πείραξε δηλαδή που θα έμενε στο σπίτι μιας άλλης? Πού το ξέρεις εσύ αυτό? Με πήρε η μαμά και μου το είπε. Αυτό έλειπε. Γι' αυτό χωρίσατε. Όχι. Τότε τι έγινε? Μίλα μου, βρε Κατερίνα. Να σε βοηθήσω θέλω. Βοήθησες ήδη αρκετά. Τι εννοείς? Εξαιτίας σου χωρίσαμε, ρε Σάντρα. Το πέτυχες αυτό που ήθελες.
Όταν βρεθήκαμε με το Θανάση, του πέταξα στην πλάκα για το mail της άντρας. Για να τον ψαρέψω πιο πολύ. Και όχι γιατί πίστευα πραγματικά ότι σήμαινε κάτι. Τότε αυτό θύμωσε πάρα πολύ. Άρχισε να μου λέει ότι εγώ το έστησα, επίτηδες για να τον τζεκάρω και ότι είμαι απαράδεκτη. Πραγματικά έκανε σαν τρελός. Με τρόμαξε. Γι' αυτό σε χτύπησε. Όχι, αυτό το έπαθα μόνη μου. Αλήθεια. Θα στο έλεγα. Τότε γιατί έμεινες στο ξενοδοχείο? Θέλω να πω, γιατί δεν γύρισες στο σπίτι? Γιατί ντρεπόμουν, ρε Σάντρα. Ντρεπόμουν να σου πω ότι είχες δίκιο και πως ο Θανάσης δεν ήταν αυτός που έδειχνε. Μα καλά, είσαι χαζή. Τον είχα πιστέψει τόσο πολύ, ρε εσύ. Όμως αυτός ήθελε απλά να με εκμεταλλευτεί. Μου το είπε κιόλας. Τι εννοείς? Να, είπε πως δεν θέλει μπλεξίματα και πως ξέρει και άλλα κορίτσια που δεν θα τον πρίζουν όπως εγώ. Μέσα σε όλο το μυστήριο και την ανησυχία, συνειδητοποίησα ξαφνικά το πιο απλό. Ότι η αδερφή μου βίωνε τον πρώτο της χωρισμό. Και όπως όλοι ξέρουμε, οι πρώτοι χωρισμοί δεν είναι καθόλου εύκολοι. Ειδικά όταν δεν είναι ακριβώς η απόφασή σου. Έξι μήνες αργότερα, η Κατερίνα δείχνει να έχει ξεπεράσει τον χωρισμό με τον κρατούμενο σύντροφό της και η ηρεμία στην οικογένεια έχει επανέλθει, με τις ισορροπίες ανάμεσα στις δύο αδερφές να έχουν αποκατασταθεί πλήρως και τη Σάντρα με τον Τίμο να είναι έτοιμη επιτέλους για το πολυαναμενόμενο ταξίδι του στην Ισλανδία. Μαμά, να σε ρωτήσω, έχετε δεύτερα κλειδιά, έτσι? Έχουμε, παιδί μου, ναι. Και εσύ μην ξεχάσετε ποτέ στα λουλούδια μου. Ναι, βρε, μην ανησυχείς. Έτσι το θυμίζει και ο Πέτρος άμα το ξεχνάει. Τίμο! Για κοίτα τις Πανακόπητα, σε παρακαλώ. Βγήκατε ή ακόμα τον παιδεύεις? Δεν έχουμε επικομμένες πια αυτές οι ερωτήσεις. Ναι, σωστά. Η συνήθεια. Είμαι καλύτερα. Ήταν δύσκολα στην αρχή, αλλά χάρη στην οικογένειά μου και το μεταπτυχιακό, κατάφερα να ξεπεράσω αυτό που γίνε με το Θανάση. Εν τω μεταξύ, αποφυλακίστηκε πριν 1 μήνα περίπου και προσπάθησε να με προσεγγίσει, αλλά δεν το άφησα κανένα περιθώριο. Όταν ραγίσει το γυαλί, δύσκολα ξανακολλάει. Όσο για τον Πέτρο, κάτι γίνεται. Αλλά είναι νωρίς ακόμη για να πω το οτιδήποτε. Άντε βρε Νική, θα το χάσουν το αεροπλάνο στο τέλος. Τώρα έτοιμη είμαι. Έλα, πάρτε τα. Πολλά έβαλες, βρε μαμά. Έχετε τόσο δρόμο. Χρειάζεστε ενέργεια. Θα τα πάρει ο Τίμος. Άντε, καλά, Μπορείς, περάστε μπαμπά. λίγο. Πολύ. Χαίρομαι που η αδερφή μου χαμογελάει ξανά και που τελείωσε όλη αυτή η περιπέτεια που παραλίγο να μου κοστίσει τη σχέση μου μαζί της. Ναι, πήρα κι εγώ τα μαθήματά μου. Και έχω σκοπό να μην ανακατευτώ ξανά στα προσωπικά της. Εκτός κι αν χρειαστεί. Πέραν της πλάκας, πρέπει να συγκεντρωθώ λίγο και στο γάμο, γιατί αρκετά τον έχω παραμελήσει στον Τίμο. Έναν χρόνο αργότερα, η Κατερίνα με τον Πέτρο έχουν γίνει ζευγάρι και ετοιμάζονται να συγκατοικήσουν. Η σχέση των δύο αδερφών εξακολουθεί να είναι σε πολύ καλές φάσεις και τα δύο ζευγάρια οργανώνουν μαζί ένα ταξίδι στη Λατινική Αμερική. Ο Θανάσης παρέμεινε εκτός φυλακής, όμως δεν επικοινώνησε ποτέ ξανά με την Κατερίνα. Ζωή στο χρησμό και πες ποιος είναι αληθινός, αν είσαι εσύ ή εγώ.